Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα νέο μου βίντεο που θα δοκιμάσουμε ένα πιστόλι με καψούλια και μια καραμπίνα με καψούλια και για το τέλος θα σας κάνω κάτι για έκπληξη. Ας αρχίσουμε. Η καραμπίνα είναι 12 σφαίρες, γι' αυτό και θα ρίξουμε 12 σφαίρες. Από ό,τι βλέπετε καλά, η καραμπίνα βγάζει καπνούς. Αυτό οφείλεται γιατί τα καψούλια έχουν παρούτη. Επόμενο στη λίστα μας θα είναι το πιστόλι με τα καψούλια. Ας αρχίσουμε. Από ό,τι βλέπετε κολλάει λίγο, αλλά τελείωσαν οι σφαίρες. Τώρα αυτό που όλοι περιμένατε, το bonus που σας είπα και στην αρχή, χειροβομβίδες μπαταρίας. Αυτές οι δύο χειροβομβίδες λειτουργούν ακριβώς όπως οι κανονικές. Θα σας εξηγήσω σε επόμενο βίντεο πώς λειτουργούν οι κανονικές. Τώρα σας δείχνω τι κάνουν αυτές. Λοιπόν, πατάς αυτό εδώ πέρα, το φως φωτίζει, ήχος έκρηξης. Αυτή δεν είναι και τόσο καλή. Την αφήνω στην άκρη. Οι περισσότεροι από εσάς θα ξέρουν πως για να λειτουργήσει μια χειροβομβίδα πρέπει να βγάλεις αυτό το δακτύλιο. Τον βγάζω, πατάω εδώ πέρα και γίνεται αυτό που σας έδειξα πριν. Θα κάνω τώρα το ίδιο, απλά χωρίς να άλλο την περώνει, δηλαδή αυτό εδώ το δακτύλιο. Βλέπετε? Όμως αν πατήσω εδώ πέρα πάνω είναι για περίπτωση ανάγκης. Αν το πατήσεις εδώ πέρα εκρήγνεται και χωρίς την περώνει. Βλέπετε? Αν το σημερινό μας βίντεο και αν θέλετε να δείτε και επόμενα, κάντε like και subscribe. Γεια σας.